Για όλους εσάς, τους φίλους μου και τους αγαπημένους μου πελάτες που σας αρέσει το μπέζ, γενικά τα απαλά και γήινα χρώματα, αλλά κάτι φαίνεται κάθε φορά να σας λείπει. Και όταν συνήθως αναφέρω στους πελάτες μου τι είναι αυτό που λείπει, δεν θέλουν ούτε να το ακούνε. Αν όμως θέλετε να έχετε καθαρότητα, χωρίς ο χώρος σας να μοιάζει γυμνός ή αποστηρωμένος, αλλά να έχει ζωντάνια, αυτός είναι ο συνδυασμός σας. Εδώ λοιπόν σας προτείνω να συνδυάσετε σπασμένο λευκό με γκρέζ. Το γκρέζ είναι ένας συνδυασμός γκρι με μπέζ, αλλά το πιο σημαντικό σε αυτόν τον συνδυασμό, γιατί το σπασμένο λευκό με το γκρέζ είναι κλασικό, το έχουμε χιλιοδεί, αυτό που λείπει όμως και είναι το πιο σημαντικό είναι το μαύρο σατινέ. Το λευκό ή το σπασμένο λευκό και από την άλλη το μαύρο είναι δύο εντελώς αντίθετα χρώματα και ερχόμαστε με το γκρέζ να ενώσουμε αυτά τα δύο. Ωστόσο, το μαύρο σατινέ είναι μία λεπτομέρεια που δεν πρέπει να παραλείπετε, γιατί αυτό δίνει όλη την ψυχή και το βάθος και τη γλυπτικότητα που θέλουμε να έχουμε σε ένα χώρο ώστε να είναι μοναδικός.